Σωματείο Χωριστής Άγιος Ιωάννης ο Ελεήμων στο Μουσικό Σχολείο Δράμας το απόγευμα του Σαββάτου. Χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη, σε εσάς, σε όλο τον κόσμο. Σήμερα έχουμε μία μουσικοθεατρική παράσταση συνεργασία με το Κοινωνικό Φροντιστήριο του Φιλανθρωπικού Σωματείου Χωριστής Άγιος Ιωάννης ο Ελεήμων. Ο θαυμαστός κόσμος του βιβλίου. Έχουμε δύο εισηγητές, τον κύριο Φίκαρη Ιωάννη, επίκουρο καθηγητή Πανεπιστημίου Ιωαννίνων, και την κυρία Κυρμανίδου Σωτηρία, η οποία είναι συγγραφέας και κοινωνική λειτουργός. Βάσει των δικών της βιβλίων κάναμε τα θεατρικά. Τα θεατρικά θα τα παίξουν τα παιδιά του Ιδρύματος του Κοινωνικού Φροντιστηρίου της Χωριστής, που υλοποιείται από το Φιλανθρωπικό, συνεργασία με το Ίδρυμα Ποδοσάκη. Είναι ένα πρόγραμμα «Είμαστε όλοι πολίτες». Η Χωριστή πρωτοπορεί. Έχει ένα κοινωνικό φροντιστήριο με 100 παιδιά. Ένα μέρος από αυτό λαμβάνει μέρος σήμερα στην εκδήλωση. Είναι μια εκδήλωση για το βιβλίο. Πάρα πολύ ωραία. Θα ωφεληθούν πολύ τα παιδιά. Θα χαρούμε τα παιδιά με τα σκέτς που θα παίξουν και τα θεατρικά. Χορηγούς έχουμε πάρα πολλούς, γιατί όλη η δουλειά γίνεται εθελοντικά. Και είναι ένα δρόμενο μέσα από τις δράσεις που κάνει ο Άγιος Ιωάννης ο Ελεήμων, το Φιλανθρωπικό Σωματείο. Ελπίζω οι δράσεις μας αυτές να ακουστούν σήμερα σε όλο το δραμηνό λαό και να μάθουν αυτά που κάνουμε στο Φιλανθρωπικό Σωματείο εθελοντικά. Κάναμε τη δράμα και τη Χωριστή πάρα πολύ γνωστή σε όλη την Ελλάδα με τις δράσεις μας. Έχουμε επεκταθεί σε πάρα πολλά προγράμματα και αυτό είναι πάρα πολύ ευχάριστο. Και σήμερα καλούμε όλο τον κόσμο. Είμαστε μαζεμένοι εδώ για να γιορτάσουμε τον θαυμαστό κόσμο των βιβλίων. Θέλω να ευχαριστήσω όλους τους εθελοντές που ήταν για τη διοργάνωση, που δούλεψαν για τη διοργάνωση αυτής της ημέρας της γιορτής, και δεν μπορώ να πω ότι ήταν λίγοι, ήταν πάρα πολλοί. Ιδιαίτερα να ευχαριστήσω τα παιδιά, το ΔΣ που έχουμε μια άριστη, του φορέα μας, που έχουμε μια άριστη συνεργασία όλα αυτά τα χρόνια από το 2007 που έχει συσταθεί ο φορέας. Να ευχαριστήσουμε το Μουσικό Σχολείο που μας φιλοξενεί και την ιδιαίτερη συνεργασία καλή που έχουμε με τη Διευθύντρια, την κυρία Ευαγγελία Σπυράκο. Να ευχαριστήσουμε το Δήμο που είναι στο πλευρό μας και το Δήμαρχό μας, ό,τι χρειαστούμε έχουμε την αμέριστη συμπαράστασή τους, και όλους τους επισήμους που θα παρευρεθούν σήμερα για να μας ακούσουν. Εμείς κάναμε ανοιχτό κάλεσμα και τους περιμένουμε να έρθουν. Αυτό που μπορώ να πω είναι ότι αξίζουν πολλά συγχαρητήρια στο Διοικητικό Συμβούλιο και στην Πρόεδρο του Φιλανθρωπικού Σωματείου Χωριστής, γιατί εκτός από τη σημαντική φιλανθρωπική δράση της, επεκτείνονται σε θέματα πολιτισμού που πραγματικά κοσμούν και τον Σύλλογο αλλά και τη Χωριστή μας. Συγχαρητήρια και πάλι. Από την προετοιμασία της εκδήλωσης ήδη νιώθω βαθύτατα συγκινημένη, γιατί έχω ενημερωθεί και από την Πρόεδρο του Σωματείου Άγιος Ιωάννης ο Ελεήμων, αλλά και από την υπεύθυνη εκπαιδευτικό, την κυρία Ειρήνη Μπουντάκη, την απίστευτη δουλειά που κάναν τα παιδιά με τα σκηνικά, με τη μουσική. Περιμένω να αισθανθούμε όλοι συναισθήματα. Αυτό με τιμά ιδιαιτέρως, γιατί είναι εξ αφορμής 2 βιβλίων μου. Το ένα είναι το Αστρομαργαριτάρι της Αγάπης και το άλλο είναι ο Κυρδρόμος, η Οδηγή και όλοι εμείς. Μηνύματα διαχρονικά, τα οποία πιστεύω θα αφομοιωθούν και από τους ενήλικες αλλά και από τα παιδιά, γιατί παιδαγωγούν. Η προσπάθεια που γίνεται είναι εξαιρετική, τους ευχαριστώ, είναι πάρα πολύ τιμητικό για έναν δημιουργό να εμπνέονται τα παιδιά, οι εκπαιδευτικοί, και να δραματοποιούν ή να δουλεύουν πάνω σε ένα κείμενο. Ευελπιστούμε ότι θα περάσουμε έτσι ένα πολύ όμορφο και ωφέλιμο για όλους μας απόγευμα. Συγχαρητήρια σε όλους τους διοργανωτές. Εγώ ανταποκρίθηκα με μεγάλη χαρά στο κάλεσμα που μου έκανε ο συγκεκριμένος σύλλογος φιλανθρωπικός, και τόσο η πρόεδρος του όσο και η εκπαιδευτικός που ασχολείται, γιατί ήταν η πρώην φοιτήτριά μας, η αγαπητή Ειρήνη Μπουτάκη, για τη σημερινή εκδήλωση, όπου ήθελε να αναδείξει τον κοινωνικό χαρακτήρα όλης αυτής της προσπάθειας. Και το κυριότερο ήταν το μεράκι της για να δούνε και οι μαθητές της κάτι διαφορετικό, να συμμετέχουν σε μια κοινωνική δραστηριότητα. Και επειδή αυτές οι πρωτοβουλίες είναι καινοτόμες και είναι πολύ σημαντικές, ειδικά όσοι ασχολούμαστε με το παιδί, το γνωρίζουμε πόσο σημαντικό είναι να κοινωνικοποιηθεί. Γι' αυτό το λόγο ανταποκρίθηκα και άφησα όλες τις άλλες υποχρεώσεις που υπήρχαν, θέλοντας και εγώ έστω κατ' ελάχιστο να συμβάλλω σε αυτή την προσπάθεια. Θεωρώ λοιπόν ότι η σημερινή εκδήλωση δεν είναι ένα τέρμα, είναι μια αφετηρία μιας προσπάθειας η οποία γίνεται με φιλότιμο, γίνεται με μεράκι, με αγάπη, και επίσης και σημαντικότερο με γνώση. Που σημαίνει ότι υπάρχει στόχος, υπάρχει σκοπός για όλη αυτή την προσπάθεια, ο οποίος είναι κοινωνικός, είναι ανθρώπινος, είναι δημιουργικός, είναι παραγωγικός,
Και το κυριότερο ξεκινάει από την πρωτοβουλία του τόπου. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Θέλω να πιστεύω ότι θα έχει συνέχεια και όποτε χρειάζεται και η δική μου συνδρομή θα είμαι πάντα παρόν. Να περάσουμε για τη συνέχεια σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και αμέσως μετά ακολουθεί η πρόγνωση του αυριανού καιρού. Είναι σίγουρο ότι θα μείνουν στο ράφι, γιατί όταν τα ράφια είναι Euroform, όλα τα βλέμματα μένουν στο ράφι. Euroform, μεταλλικά ράφια σε όλα τα μεγέθη και για όλες τις χρήσεις σε ασυναγώνιστες τιμές. Ράφια για τον ιδιώτη και τον επαγγελματία. Ράφια για το σπίτι σας και για την επιχείρησή σας. Euroform, μεταλλικές κατασκευές και μεταλλικά εξαρτήματα που ανταποκρίνονται σε κάθε σας ανάγκη και που δημιουργούνται σύμφωνα με τις απαιτήσεις σας. Euroform, παραγωγή διάτριτης λαμαρίνας κατόπιν παραγγελίας σε διάφορα μεγέθη και σχέδια για βιομηχανικές και διακοσμητικές εφαρμογές. Euroform. Στο υπερσύγχρονο μηχανουργείο μας αναλαμβάνουμε κατασκευές μηχανημάτων όπως σχιστικά ξύλου και μεταφορικά